Θα δείξουμε πώς κάνουμε service στο πρώτο στάδιο AC2 της Cressy. Χρειαζόμαστε αυτά τα ειδικά εργαλεία. Αυτό εδώ είναι ένα ειδικό εργαλείο για να εξειδώσουμε τον οφαλό που έχει μέσα το φίλτρο. Αυτό εδώ το ειδικό κλειδί είναι για να ξεβιδώσουμε το πίσω κομμάτι του ρυθμιστή. Αυτό εδώ είναι για να ρυθμίσουμε την ενδιάμεση πίεση. Αυτό το τεσσαράκι το Allen είναι για να βγάλουμε αυτές εδώ τις μικρές τις βίδες. Και αυτό εδώ το εργαλείο είναι για τις τσιμούχες. Ξεβιδώνουμε πρώτα αυτή τη βίδα τη μεγάλη. Τελείως. Στη συνέχεια ξεβιδώνουμε, βλέπετε πως είναι αυτό εδώ το εργαλείο. Αυτά λοιπόν είναι όλα τα κομμάτια του ρυθμιστή, τα εξαρτήματα. Εδώ πέρα μέσα επίσης έχουμε τους τρεις πύρους, οι οποίοι ρυθμίζουν την ενδιάμεση πίεση, όπου αν ξεβιδώσουμε αυτό εδώ το κομμάτι, φαίνονται από κάτω, οπότε μπορούμε μετά με ένα αιχμηρό αντικείμενο να τους σπρώξουμε και να βγουν προς τα έξω. Τα εξαρτήματα που χρειάζεται να αλλάξουμε σε κάθε service είναι αυτή εδώ η τσιμούχα, αυτή επίσης εδώ η τσιμούχα, αυτή η πλαστική έδρα, το φίλτρο μέσα εδώ πέρα και αυτή εδώ επίσης αυτή εδώ η τσιμούχα. Αυτό εδώ το εργαλείο χρησιμεύει για τις δύο τσιμούχες, αλλά αυτή εδώ η πλαστική έδρα βγαίνει μόνο εάν τοποθετηθεί αυτός εδώ ο πάτος μπροστά σε μια φιάλη, οπότε ανοίγοντας τη φιάλη με δυνατό αέρα πετάγεται αυτή εδώ η πλαστική έδρα. Αλλιώς είναι πάρα πολύ δύσκολο να τη βγάλουμε. Πάμε λοιπόν να ξανασυναρμολογήσουμε το ρυθμιστή. Ξεβιδώνουμε επίσης και αυτά εδώ, το καθένα έχει μέσα μια τσιμούχα, την οποία πρέπει να αλλάξουμε έτσι σε όλες τις βίδες γύρω γύρω. Αφού γίνει και αυτό, είμαστε μετά έτοιμοι να βιδώσουμε τη βίδα. Οπότε το πρώτο στάδιο είναι πλέον έτοιμο.